στα παλιά, ήλθα γέρα στα πανιά. Η κατάσταση την οποία κάνουμε σήμερα και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι χώρες και τα ίδια, για τις μέρες που τελευταία του Μάρη, δεν μοιάζει να μπορεί να ξεδικαιώσει. Αντίθετα, μάλιστα, από όποια το πιάσεις, όποια κλωστή και να σπασίσεις να τραβήξεις, αυτό μπλέκεται όλο και περισσότερο. Και μαζί με το κουβάρι, φλεγόμαστε κι εμείς και κοντεύουμε να πληγούμε. Ο πολιτισμός μας βρίσκεται σε άμεσο κίνδυνο. Πολιτισμός είναι το ίδιο πολιτικό και κοινωνικό. Πολιτισμός είναι η αποδοχή του διαφορετικού, του αντιπάλου. Πολιτισμός είναι ο τρόπος που συνυπάρχουμε ως κοινωνικά όντα. Πολιτισμός είναι η ευγένεια της ψυχής και ο σεβασμός των συναισθημάτων. Είναι παγιά κουάρκα, πασκίζουνε μελανικά, να κάμουσει σε πιο χορκά, τα ήμερα πουτάρκα. Ο ένας λαλεί το πι, κι ο άλλος λαλεί το ξύντου, και κακοφαίνεστε του μου, γιατί σηκώνει τα λουνού, μου για πας στο σπάτι. Κάποιος λαλεί από χορό, κι αν θα ξαναπατήσω, αφού μ' αρέσει η σχολή, να μου σωλώνω στη στολή, οπότε να τσατσίσω. Λάλο και ο γιο αγαείς, και πίνε με τσεβλάτα, αν η αιτία για καυτά, τα σχόλια τα δυτικά, έχετε μια άλλη πλάκα. Δείξετε να έχω σεβασμό στην άποψη του άλλου, και εκείνος με συλλογισμό, και με λέξεις με πολιτισμό, στο πάτημα του γάλου. Εκτός από τους νεότερους τραγουδόφιλους και ποιητές μας, πολλοί αρχαίοι έγιναν για τη δικαιοσύνη και το σεβασμό, όπως ο μύθος του Πρωταγόρα, όπου ο Δίας προσπαθεί να βρει τρόπο για να βοηθήσει τους ανθρώπους. Επειδή ο άνθρωπος συμμετείχε στο θεϊκό κλήρο, πρώτα λοιπόν, εξαιτίας της συγγένειας του Θεού, πίστεψε σε θεούς και προσπαθούσε να φτιάχνει κομμούς και αγάμματα θεών. Έπειτα, γρήγορα άρθρωσε λόγο και λέξεις με την τέχνη και βρήκε κατοικίες, ρούχα και υποδήματα περιστροφές από τη γη. Έτσι λοιπόν από τα θηρία, επειδή από κάθε άποψη ήταν πιο αδύναμα από αυτά, και οι πολιτικές γνώσεις ήταν για αυτούς επαρκείς βοηθός για την τροφή τους, για τον πόλεμο όμως ήταν ανεπαρκής, γιατί δεν είχαν ακόμη την πολιτική τέχνη. Επιδίωκαν λοιπόν να συγκεντρώνονται και να σώζονται χτίζοντας πόλεις. Κάθε φορά όμως που συναντούσαν, αδικούσαν ο ένας τον άλλο, γιατί δεν είχαν ακόμη την πολιτική τέχνη. Ο Δίας, επειδή φοβήθηκε για το γένος μας μην χαθεί εντελώς, θέλει τον Ερμή να φέρει στους ανθρώπους τον σεβασμό και την δικαιοσύνη για να υπάρξει τάξη στις πόλεις και σεβασμός που θα συνδέουν με τη φιλία. Αφού λοιπόν το ενήλικο σπιτιό κουβάρι των τραγικών προβλημάτων που αντιμετωπίζει ο πλανήτης μας, ίσως λέω, αν τουλάχιστον καταφέρναμε να βρούμε την κλωστούρα που λέγεται πολιτισμός και της δίναμε τη σημασία και την αξία που της αρμόζει, καταφέρναμε να λειτουργήσει εκείνη ως καταλήτης και από εκείνη ξεκινώντας να αρχίσει να ξετυλίγεται και το υπόλοιπο κουβάρι.
you, welcome.